μας ομάδα από τον Ιερό Ναό του Αγίου Ανδρέα Ανοπατησίων, στην οποία συμμετέχουν δύο τμήματα, το νεανικό προχωρημένο και το προχωρημένο ενηλίκων, και θα μας παρουσιάσει χορούς από τη γη του Ορφέα, τον Εύρο. Όπως θα δείτε και θα ακούσετε, στη μουσική παράδοση της Θράκης συναντάμε ζωηρές μελωδίες και ποικίλους ρυθμούς, καθώς και έντονες κινήσεις στα χέρια και κραυγές των χορευτών. Ως γεωργοί και κτηνοτρόφοι, οι Θρακιώτες είναι έντονα δεμένοι με τη γη τους και αυτό αποτυπώνεται στα έντονα πατήματά τους στο έδαφος. Ανάμεσα στους χορούς θα δούμε τον Λαΐσιο ή Λαγίσιο, σατυρικό χορό που απαντάται συνήθως στο τέλος του βιβλίου και αναπαριστά τον κυνηγό και τον λαγό. Σε μερικές μουσικές φράσεις θα ακούσουμε το κλαρίνο να μιμείται τη φωνή του κυνηγόσκηνου. Οι χοροί που θα χορέψουν κατά σειρά είναι οι εξής: ταπεινός, ξέσυρτο με γύρισμα σε σιχτήρ χαβασί ή αλλιώς σούστα, δάχτυλης, λαΐσιος, ταπεινός πασχαλινός, μπαϊντούσκα, κουσευτός, συγκαθιστός, ζωναράδικο κουλουριαστός, δεντρίτσι με γύρισμα σε μαντιλάτο. Ας αφαιθούμε λοιπόν στους χαρούμενους ρυθμούς και ας απολαύσουμε τους μοναδικούς χορευτές μας. Πάμε λοιπόν.